Γεια σας παιδιά, και στο σημερινό βίντεο θα παίξω Rivals με το φίλο μου τον Αλέξανδρο Ούτσι, τον Αλεξανδρούτσι Μανκι Ούτσι, έτσι όπως το φωνάζουμε. Πού είναι? Πού είστε? Να τόσο εδώ ο Mixed Fan, τι είναι αυτός εδώ, παίζει από υπολογιστή. Αυτός είναι ο κολλητός μου, να ξέρετε. Και να ξέρετε, παίζω κάθε μέρα το πικαίο μαζί του, το Rivals. Τώρα μπαίνουμε. Let's see τι πίστα θα παίξουμε. Λοιπόν, ένα λεπτό γιατί έχω κάτι φορτιστές εδώ που πρέπει να τους βάλω στο tablet μου. Ωραία, δεν παίζω από το tablet, παίζω από κινητό απλά. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Θέλω, απλά έχω και tablet και θέλω να είναι φορτισμένο. Οπα. Λοιπόν, εγώ είμαι 105 level. Ωραία. Κάνει να μιλούσα και τώρα μαζί του θα συνεννοούμασταν πιο καλά. Νουμπάσο μπρο. Δεν το λέω για το φίλο μου, για τον κολλητό μου, το λέω για αυτόν τον άλλον που πέθανε μόνος τον μπρο. Οπα, βγήκε. Τρία κλειδάκια, κοιτάξτε πόσα κλειδάκια έχω, 188. Και συνεχίζουμε λοιπόν. Πάμε. Ωραία. Ωραία. Τον έχουμε, είναι και αυτός ο Έλληνας. Αν βλέπεις Μιχάλη, γιατί έτσι τον λέμε, Μιχάλης κάτι λέγεται. Αν βλέπεις το βίντεο, καλή ησυχία. Όταν πάμε 50 subscribers θα κάνω lives κιόλας. Θα προσπαθήσω, επειδή δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Δεν ξέρω καν πως κάνω live, αλλά εντάξει. Το τώρα αν θέλει τέτοιο δεν μπορώ, θέλει μπαζούκα. Dead. Good boy. Ωραίο jump pad. Έλα ρε καίει. Το γκέι δεν είναι βρεσιά, είναι όπως το λέει το πανό. Έλα ρε γκέι. Μπράβο, κανονικό Σάρα. Μαχαίρα, θα το γράψω, επειδή μιλάω μαζί του, θα το γράψω σωστά το μαχαίρα. Το σκότωσα και να μου πω, γιατί έχω chat μαζί του και του μιλάω, όχι από το Roblox, από το Messenger. Λοιπόν, πάμε να τον σκίσουμε. Δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν ξέρω, είμαι κάνω βίντεο τόσο καιρό. Και που κάνω βίντεο, γι' αυτό μιλάω δυνατά, δεν υπάρχει καμία. Αλλιώς, δεν μιλάω δυνατά, μιλάω κανονικά, αλλά και λίγο σιγά. Με καθένα μιλάω όπως θέλει. Μπορεί, αν μιλάω σιγά, μπορεί για τον άλλον να είναι δυνατά, μπορεί για τον άλλον να είναι όντως σιγά, μπορεί για τον άλλον μέτρια, δεν ξέρω. Θα του γράψω μοντάγκες. Όταν πάω να του γράψω μοντάγκες, τον σκοτώνουμε μπρο. Jump pad. Και μετά πάμε 2v2 με το play. Αν δεν βρούμε στο lobby. Στο lobby δεν μου κολλάει πολύ γι' αυτό.